Γεια σας. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε την τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαιδευτική διαδικασία. Θα παρουσιάσουμε 3 δωρεάν εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, ειδικά σχεδιασμένα για εκπαιδευτικούς. Η τεχνητή νοημοσύνη μεταμορφώνει την εκπαιδευτική διαδικασία. Μπορεί να εξοικονομήσει χρόνο στην προετοιμασία ενός εκπαιδευτικού. Μπορεί να βελτιώσει τη διδασκαλία αφού παρέχει στους εκπαιδευτικούς πρόσβαση σε νέα εργαλεία και τεχνικές. Μπορεί να του δώσει τη δυνατότητα να προσαρμόσει την εκπαιδευτική διαδικασία στις ανάγκες του κάθε μαθητή ξεχωριστά, παρέχοντας εξατομικευμένη υποστήριξη. Αυξάνει την αποτελεσματικότητα και κάνει τη διδασκαλία του πιο ελκυστική. Θα μιλήσουμε για το πρώτο εργαλείο, το οποίο είναι το ChatGPT. Όλοι λίγο πολύ έχετε ακούσει για αυτόν το εργαλείο, ότι είναι ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης και προσφέρει μια σειρά από δυνατότητες που μπορούν να βοηθήσουν τους εκπαιδευτικούς. Τι δυνατότητες έχει αυτό το εργαλείο? Μπορεί να μας δημιουργήσει εκπαιδευτικών υλικών, να απαντήσει σε ερωτήσεις μαθητών, ιδέες, προτάσεις για μαθήματα, εξοικονομεί χρόνο στην προετοιμασία του εκπαιδευτικού και έχει άμεση πρόσβαση σε πληροφορίες που μπορούν να υποστηρίξουν τη διαδικασία της μάθησης. Είναι η πλατφόρμα του ChatGPT. Μπορούμε να κάνουμε login αν έχουμε δημιουργήσει εκ των προτέρων κάποιον λογαριασμό. Αν όχι, μπορούμε να κάνουμε sign up. Στο login μας δίνεται επίσης η δυνατότητα να συνδεθούμε μέσω κάποιου Google account ή Microsoft account. Στην συγκεκριμένη περίπτωση θα προχωρήσω με τον Google account. Είμαστε πλέον στην πλατφόρμα του ChatGPT. Εδώ είναι το chatbot όπου δίνουμε τις οδηγίες στο ChatGPT. Πώς μπορεί τώρα ένας εκπαιδευτικός να αξιοποιήσει το ChatGPT? Πάρα πολλές δυνατότητες. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες το ChatGPT. Ας δούμε μερικές εφαρμογές για τον εκπαιδευτικό στην πράξη. Πρώτον, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σχέδιο μαθήματος. Ωραία, ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να το ζητήσουμε αυτό. Παρακαλώ, όπως μου ετοιμάσετε ένα σχέδιο μαθήματος για το μάθημα βιολογία ενότητα φωτοσύνθεση τάξης Β' Λυκείου. Το ChatGPT άρχισε να μας ετοιμάζει το σχέδιο μαθήματος, καθορίζει τους στόχους, οι μαθητές να κατανοούν τη διαδικασία της φωτοσύνθεσης, να γνωρίσουν τις χημικές αντιδράσεις που λαμβάνουν χώρα κατά τη φωτοσύνθεση, να κατανοήσουν τη σημασία της φωτοσύνθεσης για τη ζωή, δεξιότητες, τάσεις, προαπαιτούμενες γνώσεις, μέθοδοι διδασκαλίας, διάλεξη, παρουσίαση PowerPoint, μαθητική εργασία, πείραμα στο εργαστήριο, υλικά, διαδικασία διδασκαλίας. Όπως βλέπετε μας έχει και τη χρονική διάρκεια για κάθε τομέα του σχεδίου μαθήματος, κάθε μέρος του σχεδίου μαθήματος, όπως για την εισαγωγή 10 λεπτά, παρουσίαση και συζήτηση 20 λεπτά, ομαδική εργασία 15 λεπτά, πείραμα 30 λεπτά, σύνοψη και αξιολόγηση 15 λεπτά. Και
πώς μας προτείνει πώς να αξιολογηθούν οι μαθητές και πώς μπορεί να γίνει επέκταση για περαιτέρω μελέτη του σχεδίου μαθήματος. Μια άλλη εφαρμογή του ChatGPT είναι ερωτήσεις κατανόησης ή ερωτήσεις με συγκεκριμένο στόχο. Ας ζητήσουμε τώρα κάποιες ερωτήσεις κατανόησης σε συγκεκριμένο μάθημα. Να μου ετοιμάσεις 5 ερωτήσεις κατανόησης στα μαθηματικά Α Λυκείου, κεφάλαιο συναρτήσεις. Το ChatGPT άρχισε να μας ετοιμάζει τις ερωτήσεις μαζί με τις απαντήσεις για τη μονοτονία των συναρτήσεων, για το πεδίο ορισμού, σύνθεση συναρτήσεων, συμμετρία συναρτήσεων. Αν στην περίπτωση που δεν μας ικανοποιούν αυτές οι ερωτήσεις, μπορούμε να επαναλάβουμε το ερώτημα μας και να δώσουμε περισσότερες πληροφορίες στο ChatGPT, ώστε να είναι πιο συγκεκριμένο. Άλλη εφαρμογή του ChatGPT στην εκπαίδευση θα μπορούσε να ήταν η δημιουργία πρότυπων εγγράφων, όπως παραδείγματος χάρη πλάνων μαθήματος, φυλών αξιολόγησης, παρουσίαση και άλλα. Ας το ζητήσουμε να μας ετοιμάσει μία παρουσίαση. Θα το ζητήσουμε τώρα να μας ετοιμάσει μία παρουσίαση από 8 διαφάνειες για το μάθημα της διακοσμητικής πρώτης λυκείου, όπου θα αναφέρονται οι τομείς διακόσμησης, ιδιωτικός χώρος, εξωτερικός χώρος και εσωτερικός χώρος. Μας χωρίζει την παρουσίαση μας σε διαφάνειες, τίτλος, εισαγωγή, τομείς διακόσμησης, όπως αυτή που το έχουμε ζητήσει. Αρχίζει να αναλύει τον ιδιωτικό χώρο, ορισμό, σημασία, εφαρμογές, εξωτερικός χώρος, εσωτερικός χώρος, ορισμός και σημασία, εσωτερικός χώρος, οδηγίες. Στη συνέχεια μας έχει ετοιμάσει τις 8 διαφάνειες, στη συνέχεια μας δίνει οδηγίες για τη δημιουργία της παρουσίασης. Επίσης, θα μπορούσαμε να εμπλουτίσουμε την παρουσίαση αυτή, ζητώντας του να μας προσθέσει και εικόνες για την κάθε διαφάνεια. Ας το ζητήσουμε. Το έχουμε ζητήσει. Βλέπετε, μας εισηγείται για κάθε διαφάνεια, όπως παραδείγματος χάρη στη διαφάνεια 1, κολλάς διαφόρων διακοσμητικών στυλ χώρων, εικόνα που δείχνει έναν πίνακα με τους 3 τομείς και παραδείγματα από κάθε τομέα και ούτω καθεξής. Θα μπορούσαμε επίσης να του πούμε πιο συγκεκριμένα να μας δώσει link για εικόνες που μπορούμε να βάλουμε σε κάθε διαφάνεια. Βλέπετε πόσο γρήγορα μπορεί να μας ετοιμάσει μία παρουσίαση. Η παρουσίαση αυτή φυσικά θα μπορούμε να τη μεταφέρουμε στο PowerPoint και με τον designer του PowerPoint να την επεξεργαστούμε για να τη φέρουμε στην τελική της μορφή. Άλλες εφαρμογές που μπορείτε να ζητήσετε από το ChatGPT είναι πρόταση για διαφοροποιημένη διδασκαλία, για μαθητές με μαθησιακές ανάγκες, λίστες λεξιλογίου που να συμβαδίζουν με κάποιους μαθησιακούς στόχους, μετάφραση εγγράφων η οποία είναι με μεγάλη ακρίβεια που γίνεται, αξιολόγηση μαθητών, εργασιών μαθητών και άμεση ανατροφοδότηση, δημιουργία κειμένου με συγκεκριμένο περιεχόμενο, όπως παραδείγματος χάριν εκθέσεις, άρθρα και ούτω καθεξής.
Αυτά ήταν σε συντομία τα εργαλεία που μας προσφέρει το ChatGPT και οι δυνατότητες του. Ε, Αξιοποιώντας το θα δείτε και εσείς ήδη ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες και με τα σωστά ερωτήματα μπορούμε να πάρουμε αρκετά χρήσιμων υλικών ως εκπαιδευτικοί. Έναν άλλον εργαλείο χρήσιμο για εκπαιδευτικούς, όπως το ChatGPT, είναι το Magic School AI, το έξυπνο σχολείο. Έχει πέραν των 70 εργαλείων, μας δίνει τη δυνατότητα να ετοιμάσουμε ασκήσεις, να ετοιμάσουμε φύλλα εργασίας, να αναλύσουμε γραπτά επιδόσεις των μαθητών. Θα δούμε στη συνέχεια πώς μπορεί να μας βοηθήσει με έναν μικρό βίντεο. Για το Magic School επισκέπτομαι τον ιστότοπο Magic School AI. Μπορώ να κάνω δωρεάν εγγραφή και στη συνέχεια να κάνω sign-in. Επίσης, αν έχω κάποιον Gmail, μπορώ να κάνω sign-in με τον Gmail μου. Το Magic School είναι αρκετά απλό. Στο αριστερό μέρος του site θα βρείτε ένα μενού και στο δεξιό μέρος του site θα είναι το περιεχόμενο του ιστότοπου. Στο Magic School σήμερα θα βρείτε πέρα των 70 εργαλείων, τα οποία μπορείτε να βλέπετε όλα μαζί ή ομαδοποιημένα. Η ομαδοποίηση γίνεται πρώτον με planning, μαθήματα που έχουν σχέση με προγραμματισμό του μαθήματος, content, εργαλεία περιεχομένου, questions, εργαλεία αξιολόγησης όπως multiple choices, intellectual preparation, εργαλεία διανοητικής προετοιμασίας, student support, για ανατροφοδότηση είτε να ετοιμάσω σχέδια μαθήματος για μαθητές με μαθησιακές ανάγκες, communication για επικοινωνία με γονείς και μαθητές και community tools που μου δίνουν τη δυνατότητα να φτιάξω τραγούδι, ανέκδοτα, έτσι ώστε να βελτιώσω το κλίμα στην τάξη. Επιλέγοντας κάποιον εργαλείο, τότε εμφανίζεται το chatbot, το οποίο μας δίνει την δυνατότητα να επιλέξουμε την τάξη για την οποία θέλουμε να ετοιμάσουμε το σχέδιο μαθήματος και να δώσουμε τους στόχους, το αντικείμενο και επιπλέον πληροφορίες. Στο Magic School μας δίνεται επίσης η δυνατότητα να τρέξουμε και να δούμε το ιστορικό, τι έχουμε ζητήσει μέχρι σήμερα από το Magic School και ποια είναι τα αποτελέσματα που μας έχει παρουσιάσει. Έχω επίσης την δυνατότητα να γράψω την εμπειρία μου στον τοίχο του Magic School και εκεί επίσης να διαβάσω και να δω την εμπειρία κάποιων άλλων συναδέλφων. Τέλος, υπάρχουν πόροι για εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, η οποία μπορεί να πιστοποιηθεί και είναι και σε 3 επίπεδα. Το τρίτο εργαλείο που θα προτείνουμε σήμερα είναι το Aligna. Είναι παρόμοια με τα δύο προηγούμενα, δίνει τη δυνατότητα στον εκπαιδευτικών για να ετοιμάσει πλάνα μαθήματος, υποστηρικτικών υλικών, προτάσεις για μαθησιακές δραστηριότητες, για διαχείριση του χρόνου και πολλά άλλα. Ας δούμε το βίντεο που μας το επεξηγεί καλύτερα.
Λογική στο Aligna μας φέρνει στην πρώτη οθόνη επαφής, όπου αριστερά υπάρχει ένα μενού επιλογών και δεξιά είναι τα διάφορα εργαλεία. Το Aligna, όπως και το Magic School, προσφέρουν έναν ολοκληρωμένο κατάλογο εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης που μπορεί να αξιοποιήσει ένας εκπαιδευτικός. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα δούμε κάποια από αυτά τα εργαλεία, επειδή είναι αδύνατο να δούμε όλα τα εργαλεία σε ένα βίντεο. Στη συνέχεια θα έχουμε την ευκαιρία σε ξεχωριστά βίντεο να δούμε και άλλα εργαλεία του Aligna και σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Αυτά τα εργαλεία κατηγοριοποιούνται σε διάφορες κατηγορίες. Υπάρχει η κατηγορία, όλες οι κατηγορίες όπου εδώ βρίσκονται όλα τα εργαλεία και μπορούμε να τα αναζητήσουμε και με άλλη κατηγορία, παραδείγματος χάρη σχεδιασμός. Εδώ υπάρχουν εργαλεία για ετοιμασία σχεδίου μαθήματος, ετοιμασία ομαδικής εργασίας, εξατομικευμένα φύλλα εργασίας για τις ανάγκες μαθητών με μαθησιακές δυσκολίες, παραδείγματα από τον πραγματικό κόσμο για να καταλάβουν κάποιον θέμα το οποίο, ή κάποιον κεφάλαιο στον οποίο αναφερόμαστε στην τάξη, να το καταλάβουν καλύτερα οι μαθητές μας. Επικοινωνία. Στην επικοινωνία μας δίνει τη δυνατότητα να ετοιμάζουμε email ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, τα οποία να σταλούν στις οικογένειες των μαθητών, θα θέλουμε για κάποια ενημέρωση από το σχολείο, να ετοιμάσουμε συστατικές επιστολές, να απαντήσουμε τα emails μας, δημιουργία περιεχομένου, ενημερωτικών κείμενων, το οποίο θα είναι προσαρμοσμένο σε συγκεκριμένων ακροατήριων, δημιουργία τραγουδιού, κείμενο με βάση κάποιων λεξιλόγιων, μετάφραση κειμένου, περίληψη κειμένου, να μας δώσει λίστα λεξιλογίου βάσει κάποιου θέματος. Είναι αρκετά ενδιαφέρον τα εργαλεία τα οποία μας προσφέρει το Aligna. Εργαλεία αξιολόγησης, μέτρα αξιολόγησης. Μπορούμε να ετοιμάσουμε ένα δοκίμιο, να το επισυνάψουμε στο Aligna και να μας κάνει προτάσεις ώστε να βελτιωθεί το δοκίμιο μας. Quiz, αξιολόγηση πολλαπλών επιλογών. Πάλι μπορούμε να ετοιμάσουμε και μέσω του Aligna ερωτήσεις πολλαπλών επιλογών σε κάποιο συγκεκριμένο κεφάλαιο και στη συνέχεια να το επισυνάψουμε για να μας κάνει τις παρατηρήσεις του Aligna και χρειάζεται κάπου βελτίωση. Εργαστήρια, ερωτήσεις ανάλυσης, εκπαιδευτική υποστήριξη, όπως παραδείγματος χάρη μπορούμε να ζητήσουμε για συγκεκριμένο κεφάλαιο τι παρανοήσεις μπορεί να έχουν οι μαθητές στο συγκεκριμένο κεφάλαιο, ώστε να ετοιμάσουμε φύλλα εργασίας ή ασκήσεις τα οποία να βοηθήσουμε τους μαθητές να ξεπεράσουν αυτές τις παρανοήσεις και να καταλάβουν καλύτερα το κεφάλαιο το οποίο συζητούμε. Φύλλα εργασίας επέκτασης, για κάποιον εργαστήριο να ζητήσουμε ποια υλικά θα χρειαστούμε, κάποιον αστείο στην τάξη για να κάνουμε πιο ενδιαφέρον το μάθημα μας, παιχνίδια, quiz, σχόλια και υποστήριξη, προτάσεις για στρατηγικές αντιμετώπισης μαθητών με παραβατική συμπεριφορά, για το μάθημα της γυμναστικής πρακτικές ασκήσεις, προτάσεις για δώρα, παρατηρήσεις, διορθωτής κειμένου. Όπως βλέπετε, τα εργαλεία είναι
πάρα πολλά και έτσι ο κάθε εκπαιδευτικός πρέπει από μόνος του να τρέξει το πρόγραμμα αυτό, να δει, να ε, ετοιμάσει εργασία μέσα από αυτό το πρόγραμμα για να μπορεί και ο ίδιος να δει ποια από αυτά τα εργαλεία θα του ήταν χρήσιμα. Ας δούμε τώρα πώς μπορεί το Aligna να μας ετοιμάσει μια νομαδική εργασία σε συγκεκριμένο κεφάλαιο. Επιλέγουμε νομαδική εργασία και αρχίζει η επικοινωνία με το Aligna. Όπως βλέπετε το ίδιο το Aligna αρχίζει να επικοινωνεί μαζί μας, μας ζητά περισσότερες λεπτομέρειες, ούτως ώστε να μας ετοιμάσει τη νομαδική εργασία την οποία εμείς ζητάμε. Θα ζητήσουμε τώρα τη ομαδική εργασία να μας ετοιμάσει το Aligna. Θα ήθελα να μου ετοιμάσει 4 διαφορετικές ομαδικές εργασίες στο μάθημα της φυσικής Α Λυκείου για τον τρίτον νόμο του Νεύτωνα, νόμο δράσης αντίδρασης. Έχω χωρίσω τους μαθητές μου σε 4 ομάδες των 4 ατόμων. Ας το τρέξουμε. Άρχισε να μας ετοιμάζει τις εργασίες αυτές. Να του δώσουμε λίγο χρόνο να τελειώσει και να δούμε τι εργασίες μας έχει ετοιμάσει. Εδώ βλέπουμε τις εργασίες, σωματικές εργασίες που μας έχει προτείνει το Aligna. Πρώτη εργασία είναι για κατανόηση του νόμου δράση-αντίδραση. Οι μαθητές θα μελετήσουν παραδείγματα από την καθημερινή ζωή, την ιστορία που αποδεικνύουν τον νόμο δράσης-αντίδρασης, θα τα εξηγήσουν και να τα παρουσιάσουν. Διαδραστική δοκιμή του νόμου. Οι μαθητές θα εργαστούν σε μικρές ομάδες, όπως τους έχουμε χωρίσει, να σχεδιάσουν και να υλοποιήσουν απλά πειράματα, να επιβεβαιώσουν αυτόν τον νόμο δράσης-αντίδρασης. Και στη συνέχεια να γίνουν συζητήσεις με τους υπόλοιπους μαθητές. Σύγχρονα παραδείγματα του νόμου, οι μαθητές να ψάξουν για παραδείγματα από το σύγχρονο κόσμο, όπως νόμος δράσης αντίδρασης έχει εφαρμοστεί σε επιστημονικές έρευνες, τεχνολογίες εξελίξεις ή καθημερινά φαινόμενα. Και δημιουργία κάποιου πειράματος, το οποίο πείραμα να γίνει με τον καθηγητή τους και στη συνέχεια να γίνουν συζητήσεις για το πείραμα αυτό. Θα ήθελα επίσης να μου προτείνει κάποιον πείραμα να ετοιμάσω για τους μαθητές μου μετά που θα παραδώσουν την ομαδική τους εργασία. Έτσι ζητώ, μπορείς να μου προτείνεις ένα απλό πείραμα διάρκειας 20 λεπτών για να δείξω στους μαθητές μου την εφαρμογή του νόμου δράση-αντίδραση. Απαντάει με πείραμα βολής της μπάλας σε έναν τοίχο. Το πείραμα αυτό διάρκειας περίπου 20 λεπτών είναι απλό και μπορεί να πραγματοποιηθεί με εύκολα εύρεστα υλικά που θα χρειαστούμε μπάλα, μέτρων, τοίχος, μαρκαδόρος, οδηγίες. Έχοντας από τους περισσότερους μαθητές βεβαιωθείτε ότι έχετε αρκετό χώρο ώστε να μην τραυματιστεί ατυχώς κάποιος. Ζητήστε από έναν μαθητή να σηκώσει την μπάλα σε μια κρυμμένη απόσταση στο 1 μέτρο. Συζητήστε τη δομή της άσκησης. Αυτό το πείραμα είναι εξαιρετικό για να δείξει την αρχή του νόμου δράσης αντίδρασης, καθώς και οι μαθητές θα μπορούν
να παρατηρήσουν τη σχέση μεταξύ δράσης με τη ρήψη της μπάλας και αντίδρασης την επιστροφή της μπάλας. Είναι αρκετά καλό πείραμα. Όπως βλέπετε, κάπου υπάρχουν κάποια συντακτικά μικρά λάθη τα οποία μπορείτε στη συνέχεια να διορθώσετε. Τέλος, ας του ζητήσουμε να μας ετοιμάσει και ένα φυλάδιο να δώσουμε στους μαθητές με τη θεωρία για το κεφάλαιο αυτό. Τέλος, θα ήθελα να μου ετοιμάσει ένα φυλάδιο με 250 λέξεις περίπου για τη θεωρία και την εφαρμογή του νόμου δράσης-αντίδρασης, να το δώσουμε στους μαθητές μου, έτσι ώστε να προετοιμαστούν για ένα 10 λεπτό τεστ αξιολόγησης. Άρχισε με την εισαγωγή. Ο νόμος δράση-αντίδραση είναι μια βασική αρχή της φυσικής που δηλώνει ότι για κάθε δράση υπάρχει και μια ίση αντίθετη αντίδραση. Ο νόμος αυτός ανακαλύφθηκε και διατυπώθηκε από τον Νεύτωνα. Θεωρία: η δράση είναι η δύναμη, η ενέργεια που ασκείται σε έναν αντικείμενο. Εφαρμογές: δράση, αντίδραση, διαμορφώνει τη σχεδίαση των κινητικών συστημάτων όπως πυραυλικές μηχανές, αεροσκάφη και ούτω καθεξής, πειράματα. Συνολικά λέξεις 300 λέξεις, γύρω στις 250 που το έχω ζητήσει, είναι μια χαρά. Όπως βλέπετε υπάρχει μια επικοινωνία με την Alignment, την οποία μπορούμε να χτίζουμε πάνω στην οποία και να ζητούμε συνεχώς και νέα πράγματα. Το κάθε εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης που έχουμε δει σήμερα μας δίνει μοναδικές δυνατότητες και ωφέλη και καλύπτει διαφορετικές ανάγκες, παρόλο που όλα αυτά τα εργαλεία μαζί έχουν σκοπό να βοηθήσουν τον εκπαιδευτικό στη μείωση του χρόνου προετοιμασίας, στην αποτελεσματικότητα και να κάνουν πιο ενδιαφέρον το μάθημα στην τάξη. Έτσι, ο κάθε ένας εκπαιδευτικός μπορεί να επιλέξει το εργαλείο που ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες του και σιγά σιγά να βελτιώσει την ποιότητα της διδασκαλίας του μέσω αυτών των εργαλείων. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Περισσότερα βίντεο για εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση μπορεί να βρείτε στο κανάλι μου στο YouTube, Sheep is George. Σας ευχαριστώ και καλή συνέχεια.